Κύριε Καραμαλή, το Δεκέμβρη του 2019 ο Διευθύνων Σύμβουλος παρουσίασας της Τρενοσέ, ο κύριος Τσαλίδης, ανακοίνωνε ότι τα 5 πρώτα υπερσύγχρονα τρένα τύπου ασημένιο βέλος θα έρθουν στην Ελλάδα μέσα στο δεύτερο εξάμηνο του 2020. Αυτά είναι τρένα ταχύτητας, υψηλών ταχυτήτων. Συγχωρείτε, καταγράφηκε ότι ζητήσαμε το μνημόνιο και τη σύμβαση να κατατεθεί στην Επιτροπή, έτσι, τη σύμβαση του 20. Ευχαριστώ. Με βάση λοιπόν ότι τα τρένα αυτά είναι μεγάλων, υψηλών ταχυτήτων, με τι συστήματα ασφαλείας και σε ποιο δίκτυο θα μπορούσαν να λειτουργήσουν τα συγκεκριμένα τρένα. Και μάλιστα εσείς είχατε αναφερθεί ότι η γρήγορη γραμμή Αθήνα-Θεσσαλονίκη θα καλείται σε 3,5 ώρες το 2021 και όχι στα τέλη του 2019 όπως είχε ανακοινώσει το προηγούμενη ηγεσία του Υπουργείου Μεταφορών. Είχε καμία σχέση με την πραγματικότητα αυτές οι διακηρύξεις? Υπήρξε, κύριε Καραθανασόπουλε, πάντα, αν θέλετε, η πίεση της ελληνικής κυβέρνησης, της εκάστοτε ελληνικής κυβέρνησης, για να φέρουν οι Ιταλοί τροχαίο υλικό. Καινούριο τροχαίο υλικό. Θα θυμάστε την ιστορία με το λεγόμενο ασημένιο βέλος το 2017, το οποίο έγινε απλά μία φιέστα. Ανεβήκανε διάφοροι αξιωματούχοι όταν πάνω στη Θεσσαλονίκη. Όταν είχε έρθει ο κύριος Πύργης, ρωτήθηκε για αυτά, οπότε δεν χρειάζεται να επαναλήφθουν. Ωραία. Εμείς τι κάναμε λοιπόν? Εμείς διαπιστώσαμε ότι έπρεπε να πιέσουμε τους Ιταλούς σε ένα πλαίσιο το οποίο δεν είχαμε και πολλά μαστίγια για να τους πιέσουμε, μετά από την ιδιωτικοποίηση που σας περιέγραψα, να φέρουν τρένα τα οποία ήταν σε πολύ καλύτερη κατάσταση από αυτά που τους έδινε η ΓΕΟΣΕ. Και τα οποία σε ποιο ασφαλές δίκτυο θα έμπαιναν? Στο δίκτυο φέρανε τα τρένα αυτά. Μην φανταστείτε ότι φέραν τρένα τα οποία είναι τα τρένα που χρησιμοποιούν οι ίδιοι στα δικά τους δίκτυα. Βεβαίως δεν είναι τα ίδια, το γνωρίζω. Φέρανε τρένα 12ετίας. Τα οποία έχουν αποσυρθεί κιόλας από την κυκλοφορία. Τα οποία μερικά έχουν αποσυρθεί, με τα οποία μάλιστα, κύριε Καραθανασόπουλε, είχαμε προβλήματα με τους παντογράφους. Λοιπόν, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτά ήρθανε και καταφέραμε να αυξήσουμε, αν θέλετε, εντός εισαγωγικών, την ποιότητα των υπηρεσιών που παρήχε η Ιταλική εταιρεία στους επιβάτες, διότι ήταν πιο μοντέρνα τρένα από αυτά που είχαμε, και καταφέραμε να ρίξουμε τους χρόνους γύρω στα 3 ώρες και 50 λεπτά. Οι χρόνοι θα μπορούσαν να πάνε και λίγο πιο κάτω. Απλούστατα αποφασίστηκε από τον ΟΣΕ και από την Τρενοσέ ότι θα σταματάνε και σε μερικούς σταθμούς ενδιάμεσα. Επομένως, για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα και πριν το τραγικό δυστύχημα του 2023, θα μπορούσα να σας πω ότι η αίσθηση που είχε το επιβατικό κοινό ήταν ότι γινόταν μια προσπάθεια, όχι όσο θα θέλαμε, αλλά γινόταν μια προσπάθεια να εξυγχρονίσουμε το τροχαίο υλικό, διότι όπως γνωρίζετε πολύ καλά, το τροχαίο υλικό που έχει σήμερα η ΓΕΟΣΕ στη διάθεσή της είναι ένα τροχαίο υλικό με πολλά προβλήματα. Άρα λοιπόν, επί της ουσίας ενδιαφερόσταν για την ταχύτητα και όχι για την ασφάλεια. Γιατί από τη στιγμή που δεν υπήρχαν τα συστήματα ασφαλείας, η ταχύτητα μπορεί να έχει και κίνδυνο πρόκλησης ατυχήματος. Όταν το δίκτυο δεν μπορεί να καλύπτει τέτοιου είδους προδιαγραφές ταχυτήτων. Δεν δώσαμε ποτέ εντολή ως Υπουργείο να ρίξουμε τους χρόνους και να βάλουμε... Υπάρχουν δηλώσεις σας. Δεν είναι ζήτημα εντολή. Υπάρχουν δηλώσεις στον τύπο. Ακούστε να δείτε. Υπάρχουν δηλώσεις στη δημοσιότητα. Κύριε Καραθανασόπουλε. Άρα δηλαδή, αντί να πείτε ότι εδώ πέρα το δίκτυο έχει προβλήματα, εσείς μιλάγατε για ένα δίκτυο οροποιώντας την κατάσταση που μπορεί να σηκώσει τρένα τύπου ασημένιου βέλους που τρέχουν με 200 χιλιόμετρα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ποτέ δεν είχαμε τρένα που τρέχουν με 200 χιλιόμετρα. Το μέγιστο της ταχύτητας που είχαμε ήταν 160 χιλιόμετρα. Γνωστό. Άρα αυτό που λέτε δεν ισχύει. Διότι ποτέ δεν βάλανε ο ΣΕ, ο οποίος είναι ο διαχειριστής της υποδομής, μαζί με τη ΡΑΣ
που είναι η εταιρεία, η ανεξάρτητη αρχή που ελέγχει τα ζητήματα ασφαλείας, ποτέ δεν δώσανε το δικαίωμα και την άδεια αυτά τα τρένα να αυξήσουν και να φτάσουν σε αυτές τις ταχύτητες. Επομένως, αυτό που μπορώ να σας πω με βεβαιότητα είναι ότι δεν υπήρξαν ζητήματα τέτοια αυξάνουμε τη ταχύτητα να πάμε πιο γρήγορα στη Θεσσαλονίκη και δεν δίνουμε πεντάρα για τα ζητήματα ασφαλείας, διότι αυτό δεν ήταν και μία απόφαση δική μου. Γιατί όπως σας εξήγησα, μετά το 2019 όλο το πλαίσιο που λέγεται ασφάλεια των σιδηρόδρομων φεύγει από το Υπουργείο και πάει στη Ρυθμιστική Αρχή Σιδηροδρόμων, οι οποίοι μαζί με τις αντίστοιχες, με την αντίστοιχη Ευρωπαϊκή Επιτροπή, είναι αυτή που εγκρίνει τελικά όλους τους κανόνες ασφαλείας. Ναι. Λέω λοιπόν ότι επιμένω εγώ ότι η δήλωσή σας ήταν άστοχη και προσπαθούσατε να οροποίσετε την κατάσταση. Ένα το κρατούμενο είναι αυτό. Πάμε παρακάτω. Εφόσον λοιπόν υπάρχουν αυτά τα τρένα, κύριε Υπουργέ, τρένα τα οποία δεν καλύπτουν τις προδιαγράφες, είναι πολύ παλιά, γιατί η Hellenic Train πήρε άδεια από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό να κυκλοφορεί τα συγκεκριμένα τρένα? Η Hellenic Train, όπως ξέρετε, ήταν η μόνη εταιρεία στο ελληνικό έδαφος η οποία έκανε μεταφορά επιβατών. Σωστά, δεν υπήρχαν άλλες εταιρείες. Και στην ουσία με την ιδιωτικοποίηση τι κάναμε? Μεταφέραμε ένα κρατικό μονοπόλιο σε έναν ιδιώτη. Το μετατρέψει ιδιωτικό και μονοπόλιο. Και το σιδηροδρομικό πακέτο. Όπως και με την Ολυμπιακή. Όχι, γιατί με την Ολυμπιακή μετά άνοιξε ο ανταγωνισμός. Εδώ λοιπόν δεν έχει ανοίξει ο ανταγωνισμός ακόμα. Επομένως, αυτό το οποίο κάναμε εμείς είναι ότι προσπαθήσαμε και με τα μνημόνια που υπογράψαμε και τις συμφωνίες με τη Hellenic Train να τους εξαναγκάσουμε να κάνουν επενδύσεις. Και φέρανε κάποια τρένα, αγαπητέ κύριε Καραθανασόπουλε, σαν αυτά τα πέντε που φέρανε. Κύριε Υπουργέ, σας ρώτησα το εξής. Τρένα τα οποία έχουν προδιαγραφές που δεν καλύπτουν τις σύγχρονες απαιτήσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης με τις οδηγίες που έχουν στα ζητήματα πυρασφάλειας. Πώς είναι δυνατόν να αδειοδοτούνται από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση και να κυκλοφορούν νόμιμα στη χώρα μας? Εγώ αυτό σας ρώτησα. Και σε αυτή την κατεύθυνση... Δεν έχω συγκεκριμένη άποψη γι' αυτό, γιατί όπως καταλαβαίνετε, οι αδειοδοτήσεις δεν δινόντουσαν από το ίδιο το Υπουργείο. Αλλά μου φαίνεται πολύ δύσκολο να είναι αλήθεια, αν θέλετε, αυτό το οποίο λέτε, ότι κυκλοφορούν ή κυκλοφορούσαν τρένα στη χώρα μας, τα οποία δεν ήταν αδειοδοτημένα. Τα τρένα ήταν αδειοδοτημένα από όλους τους αρμόδιους φορείς. Αδειοδοτημένα ήταν, αλλά δεν τηρούσαν τις προδιαγραφές, είπα. Αυτό. Για να είναι αδειοδοτημένα, πρέπει να τηρούν τις προδιαγραφές. Θα σας παραπέμψω στην απάντηση της ΡΑΣ στο εφετείο Λάρισας, που διερευνεί την υπόθεση, ότι τα τρένα τα οποία κυκλοφορούσαν πριν από το 2003 αδειοδοτούνται αυτόματα σε όλο το δίκτυο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χωρίς να τηρούν τις προδιαγραφές ασφαλείας που βάζουν οι τελευταίες οδηγίες. Άρα λοιπόν κυκλοφορούν σε όλο το ευρωπαϊκό δίκτυο τρένα τα οποία διαφορετικών προδιαγραφών και στην Ελλάδα. Και αυτό είναι πρόβλημα για τα ζητήματα της ασφάλειας, κύριε Υπουργέ, γιατί ένα από τα βασικά θέματα στα Τέμπη σχετίζονταν με την πυρκαγιά. Άρα λοιπόν, από αυτή την άποψη υπάρχει ζήτημα. Και εσείς λέτε ότι δεν το γνωρίζατε, ότι κυκλοφορούν τρένα διαφορετικών προδιαγραφών. Δεν σας είπα κάτι τέτοιο. Σας είπα ότι γνωρίζαμε τα τρένα που κυκλοφορούμε. Σας είπαμε ότι πλέον η ευθύνη για τον έλεγχο των σειρμών, για το αν η σειρμή αυτή είναι πιστοποιημένη ή όχι, είχε φύγει από τις αρμοδιότητες των Υπουργείων Μεταφορών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είχε εισέλθει στις αντίστοιχες ρυθμιστικές αρχές. Είναι το γνωστό, πετάμε τον μπαλάκι. Αυτή είναι η ευρωπαϊκή νομοθεσία, κύριε Καραθανασόπουλε. Αυτή είναι το γνωστό, πετάμε τον μπαλάκι των ευθυνών σε άλλους. Και μια και μιλάμε για συμβάσεις,
Καταρχάς, να παραμείνω λίγο στο ζήτημα της πυρκαγιάς και τα υπόλοιπα. Πώς διασφάλιζε το Υπουργείο ότι δεν θα κυκλοφορούν επικίνδυνα υλικά στο σιδηροδρομικό δίκτυο? Αυτό ήταν στην ευθύνη και στην αρμοδιότητα της Τρενοσέ και της Hellenic Train και του διαχειριστή της υποδομής. Οπότε ούτε σε αυτό έχει γνώμη το Υπουργείο. Απλώς Όσο ήμουνα εγώ υπουργός... Απλώς παρίσταται. Μην δίνουμε εντυπώσεις. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Δεν δίνω εντυπώσεις. Αυτή είναι η ουσία. Μην δίνουμε εντυπώσεις. Όσο ήμουνα εγώ υπουργός, κύριε Καραθανασόπουλε, ποτέ δεν είχε έρθει στο γραφείο μου ή υπόψη μου κάποια καταγγελία, όπως είχε γίνει στο παρελθόν, για παράνομα φορτία. Ούτε μπορείτε να διασφαλίσετε ότι δεν κυκλοφορούσαν παράνομα φορτία. Αυτό είναι μία διαδικασία που την ευθύνη την έχει η Hellenic Train για το τι φορτία βάζει πάνω και αυτοί που πρέπει να ασκούνε τους ελέγχους. Άλλοτε είναι τα τελωνία και σε αρκετές περιπτώσεις, αν δεν κάνω λάθος, δεν το γνωρίζω αυτό σε λεπτομέρεια, είναι ο διαχειριστής της υποδομής. Και τότε πώς εξηγείτε το γεγονός, κύριε Υπουργέ, ότι πολύ γρήγορα φρόντισαν να καλυφθεί ο τόπος του εγκλήματος, να αποσυρθούν τα υλικά, να μπαζωθεί και να ασφαλτοστρωθεί πριν καν ολοκληρωθούν οι διαδικασίες διερεύνησης του ατυχήματος? Κύριε Καραθανασόπουλο, όπως γνωρίζετε, εγώ είχα παραιτηθεί εκείνο το πράγμα. Ξέρω αυτό, πώς το κρίνετε? Εγώ ήρθα να μιλήσω στην επιτροπή σας με στοιχεία. Για πράγματα που δεν γνωρίζω, δεν μπορώ να έχω άποψη. Αλλά άμα θέλετε να πάω ένα βήμα παραπέρα, για να μην θεωρεί ότι θέλω να αποφύγω την απάντηση, θέλω να σας πω ότι μου φαίνεται αδιανόητο να κατηγορούμε αυτή τη στιγμή ότι έγινε μια ολόκληρη επιχείρηση για να κρύψουμε αυτά τα στοιχεία. Εν πάση περιπτώσει... Αυτό δηλαδή είναι τυχαίο γεγονός ότι συγκαλύφθηκε... Με αφήνετε να τελειώσω, σας παρακαλώ. Μισό λεπτό, να το πείτε ολοκληρωμένα. Είναι τυχαίο δηλαδή γεγονός ότι συγκαλύπτει τόσο γρήγορα? Αυτό το λέτε εσείς. Τι, το λέω αυτό σε το πέντε λέτε, μέρες. Δεν ήταν σε πέντε μέρες, ήταν σε δύο εβδομάδες, από όσο έχω διαβάσει. Και δεύτερον, ότι χάθηκαν τα οπτικά υλικά. Κύριε, όπως σας είπε ο κύριος Τερεζάκης, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, τελικά υπάρχουν αυτά τα υλικά. Δεν υπάρχουν από τις κάμερες των σταθμών. Έχουν διαγραφεί ότι όλα τυχαία υπερσυστατικά είναι αυτά. Όλα αυτά θα τα διερευνήσει η δικαιοσύνη. Ξέρετε, κύριε Καραθανασόπουλε, και μου δίνετε την ευκαιρία να το πω και αυτό άλλη μια φορά. Ένας από τους λόγους που επίσης παραιτήθηκα εκείνο το βράδυ είναι και ο ακόλουθος. Ότι δεν θα μπορούσα εγώ που ήμουν ο υπουργός μεταφορών εκείνο το βράδυ και που θα είχα άμεση στη σχέση με τη διερεύνηση του ατυχήματος αυτού, να παραμείνω στη θέση μου. Επομένως, εσείς μου λέτε πώς κρίνω. Εγώ δεν μπορώ λοιπόν να σας απαντήσω με στοιχεία για το αν το μπάζωμα έγινε, πότε έγινε, πώς έγινε, αν καλώς έγινε. Και αυτό δεν νομίζω ότι μπορούμε να το κάνουμε εμείς εδώ σε αυτήν την Επιτροπή. Αυτό θα το κάνουν οι αρμόδιες δικαστικές αρχές. Εφόσον, κύριε Υπουργέ, εσείς δεν είχατε εικόνα, λέτε, για την επικινδυνότητα του δικτύου, τότε τι είχαν δει και δεν είχατε δει εσείς ως αρμόδιος υπουργός οι συνδικαλιστές της ΔΕΣΚ, της Δημοκρατικής Ενωτικής Συνδικαλιστικής Κίνησης, στις 7 Φλεβάριου του 2023, όπου τόνιζαν ότι δεν θα περιμένουμε το δυστύχημα που έρχεται για να τους δούμε να χύνουν κροκοδίλια δάκρυα κάνοντας διαπιστώσεις? Απάντησα, νομίζω, σε αυτές τις ερωτήσεις περί των εξωδίκων διαμαρτυριών ή επιστολών που έστελναν πολλές φορές οι εργαζόμενοι και το τι λέγανε μέσα. Όπως σας είπανε και άλλοι υπουργοί εδώ, μία, αν θέλετε, πάγια τακτική των συνδικαλιστών είναι να γύρουν πάντα ζητήματα ασφαλείας. Εγώ αυτά τα έπαιρνα πάντα στα σοβαρά. Αυτό είναι προκλητικό που λέτε, κύριε Υπουργέ, τώρα.
Δεν είναι προκλητικό, προκλητικό είναι μια τη στιγμή που έγινε, τη στιγμή που έγινε, 20 μέρες μετά, 21 μέρες μετά, το έγκλημα στα Τέμπη. Κύριε Καραθανασόπουλε, όταν είχαν προηγηθεί μια σειρά ατυχήματα, όταν σας μιλάνε στην αρχή για δύο ατυχήματα των προηγούμενων ημερών στις αμαξοστοιχίες 51 και 61, θέτοντας σε άμεσο κίνδυνο και τους μηχανοδηγούς αλλά και τους επιβάτες. Και να λέτε ότι εφευρίσκανε κινδύνους. Δεν είπα ποτέ κάτι τέτοιο. Δεν με αφήνετε να ολοκληρώσω αυτό που θέλω να πω. Όταν μιλάτε για πάγια τακτική... Σας εξήγησα ότι πάντοτε τίθονται σε οποιαδήποτε συνάντηση με τους συνδικαλιστές και ζητήματα ασφαλείας. Οι αρμόδιοι συνδικαλιστικοί φορείς, οι οποίοι είτε ήταν οι μηχανοδηγοί, γιατί ήρθαν εδώ πέρα νομίζω και οι εκπρόσωποι των δευτεροβάθμιων σωματείων του σιδηροδρόμου, ποτέ, μα ποτέ, και θέλω να το πω αυτό με απόλυτη βεβαιότητα, δεν ήρθανε να πούνε ούτε στη ΡΑΣ, ούτε στον ΟΣΕ, ούτε στο Υπουργείο ότι υπάρχουν ζητήματα ασφάλειας με τον ελληνικό σιδηρόδρομο. Και αυτό που σας λέμε τώρα που σας διαβάζουμε τι είναι? Είναι ολόκληρη ανακοίνωση, αναφέρεται μόνο στα ζητήματα ασφαλείας, δεν βάζονται μισθολογικά ούτε και προτείνει συγκεκριμένα μέτρα διασφάλισης της ασφάλειας του σιδηροδρομικού δικτύου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 συγκεκριμένα μέτρα προς την προσπάθεια εξάλληψης των ατυχημάτων. Αυτό τι είναι? Δεν είναι πολύ συγκεκριμένο? Δεν αναφέρεται συγκεκριμένα και εξειδικευμένα και αυτό το αντικείμενο? Τι προσπαθείτε να καλυφθείτε και να πείτε? Καλύπτομαι, γενικά... σας απάντησα και σας είπα ποια ήταν η θέση και των συνδικαλιστών και ποια ήταν και η θέση όλων των αρμοδίων που είχαν στην αρμοδιότητά τους ζητήματα ασφαλείας. Άρα λοιπόν οι συγκεκριμένοι εργαζόμενοι βλέπαν πολύ καλύτερα από ό,τι έβλεπε η ΡΑΣ, από ό,τι έβλεπε ο ΣΕ, η Τρένο ΣΕ, η Hellenic Train και το Υπουργείο. Γιατί εδώ πέρα είχαμε μια εικόνα, κύριε Υπουργέ, και επιτρέψτε μου, μια εικόνα που έλεγε ότι τα συστήματα ασφαλείας δεν λειτουργούν. Ένα. Δεύτερον, το προσωπικό του ΟΣΕ είναι ελάχιστο, 500-700 άτομα περίπου και κάποια με μπλοκάκια. Είναι κακά εκπαιδευμένο, έχει εντατικοποίηση και αυτές οι δύο βασικές προϋποθέσεις, ασφάλεια από τη μια, συστήματα ασφαλείας από τη μια και εργαζόμενοι από την άλλη, διαμορφώνουν τις συνθήκες εκρηκτικές. Γιατί όταν δεν υπάρχει το απαραίτητο προσωπικό, το καλά εκπαιδευμένο, για να μπορέσει να ανταποκριθεί στο γενικό κανονισμό κυκλοφορίας, τόσο από τους σταθμάρχους και από τους μηχανοδηγούς, και δεν υπάρχουν και τα συστήματα για να αποτρέψει το ανθρώπινο λάθος, θα οδηγηθούμε σε αυτή την κατάσταση. Αυτό δεν το βλέπατε? Όχι, αυτό το λέτε εσείς. Εγώ και εμείς το λέμε. Κύριε Καραθανασόπουλε, υπήρχαν τα συστήματα. Μπορείτε να με υπήρχαν αφήσετε, τα συστήματα ασφαλείας. Μπορείτε να με αφήσετε να απαντήσω? Να απαντήσετε. Χωρίς να με διακόπτετε. Να απαντήσετε. Ωραία. Το 2019 έχουμε έναν ΟΣΕ ο οποίος έχει πρόβλημα με το προσωπικό του. Όλοι το αναγνωρίζουν αυτό. Τι κάνει η κυβέρνηση? Δρομολογεί να κάνει προσλήψη σε 327 ανθρώπων. Πάμε πρώτα στον ΑΣΕΠ. Βλέπουμε ότι ο ΑΣΕΠ, η διαδικασία προσλήψεων, θα μας πάρει χρόνια. Ακόμα να πάνε οι άνθρωποι από το ΑΣΕΠ στον ΟΣΕ αυτή τη στιγμή, με μια μικρή επιφύλαξη. Τελευταία φορά που το έλεγξα δεν είχαν πάει. Ήρθαμε λοιπόν με τη λύση που είχε γίνει ξανά στο παρελθόν, με τις υπηρεσίες ορισμένου χρόνου. Πράγμα το οποίο ήρθαν όλοι οι συνδικαλιστές εδώ, κύριε Καραθανασόπουλε, και είπαν ότι αυτό ήταν σωτήριο για το σιδηρόδρομο. Και όλοι οι συνδικαλιστές, αυτοί που έχουν αρμοδιότητα και εκπροσωπούν τα δευτεροβάθμια όργανα, ήρθανε και είπανε ότι οι εκπαιδεύσεις των σταθμαρχών έγιναν από τη ΡΑΣ με τις προβλεπόμενες και κανονικές διαδικασίες. Μόνο που αυτό δεν το και λένε επίσης, οι εμπειρογνώμονες επίσης, που διόρισε η κυβέρνηση και διερεύνησαν το δυστύχημα στα Τέμπη όσον αφορά, όσον αφορά δεν το σταθμάρχη, ότι είχε λειψή εκπαίδευση
και πρακτική εξάσκηση. Και ότι δεν μπορούσε να ήταν. Οι μόνοι οι οποίοι θα κάνουν με πολύ μεγάλη σοβαρότητα και με λεπτομέρεια έρευνα για το δυστύχημα είναι οι επίσημοι πυρογνώμενες του ελληνικού δημοσίου, οι οποίοι αυτή τη στιγμή καταρτίζουν τα πορίσματά τους έπειτα από την πρωτοβουλία αυτής εδώ της ηγεσίας του Υπουργείου που θεσμοθέτησε μια τέτοια επιτροπή. Γιατί θα σας επαναλαμβάνω, θα σας επαναλάβω ότι μέχρι τότε δεν υπήρχε αρχή διερεύνησης σιδηροδρομικών ατυχημάτων και τις έρευνες τις έκανε ο ΣΕ, που είναι άμεσα εμπλεκόμενος, και η Hellenic Train. Επομένως, καλό είναι, κύριε Καραθανασόπουλε, να μην πετάμε, αν θέλετε, διάφορα πράγματα στον αέρα και να δούμε συνολικά, όταν θα έρθει αυτό το πόρισμα, να δούμε εάν αυτή... Εσείς πετάει την μπάλα στην εξέδρα, όταν θα θέσει το πόρισμα... Όχι, δεν είναι έτσι. Μα το πόρισμα, το οποίο θα είναι το επίσημο πόρισμα... όταν δεν υπάρχουν τα αποδεικτικά στοιχεία, γιατί έχουν μπαζωθεί. Μα αυτό το λέτε εσείς. Εγώ το λέω, δεν έχει μπαζωθεί. Θα πότε, το πει αυτό... πότε συγκροτήθηκε σε σώμα ο συγκεκριμένος οργανισμός? Φέτος, τον περασμένο Νοέμβρη, διορίστηκε ο πρόεδρος και τα υπόλοιπα μέλη. Άρα λοιπόν τι μιλάμε? Τουλάχιστον διορίστηκε και αυτή τη στιγμή λειτουργούνε. Ενώ πολύ τόσα ωραία χρόνια δεν λειτουργούσανε. Λοιπόν, επειδή νομίζω ότι είμαι σαφής στις απαντήσεις μου. Εσείς υποστηρίζετε ότι αυτή τη στιγμή κυκλοφορούσαν τρένα στο δίκτυο που δεν έπρεπε να κυκλοφορούν. Υποστηρίζετε ότι μηχανοδηγοί και οι σταθμάρχες τις προδιαγραφές τις τελευταίες ήταν εκεί και ήταν απαίδευτοι. Αυτό, κατά τις μαρτυρίες όλων των ανθρώπων που περάσαν από την επιτροπή σας, κύριε Καραθανασόπουλε, δεν προκύπτει. Δεν προκύπτει. Δεν προκύπτει. Μα από τους ίδιους εμπειρογνώμονες που ήρθαν και οι τρεις εδώ, Πρόεδρε, προκύπτει απάντησα το συγκεκριμένο συμπέρασμα, ότι οι σταθμάρχες, οι οποίοι είχαν αναλάβει στην τελευταία του Αυγούστου του 2022, δεν είχαν την ικανότητα να μπορούν να εκτελέσουν το έργο, γιατί υπήρχαν παραλήψεις. Και υπάρχει μέσα τους στο πρόβλημά τους. Τους διαψεύδει γι' αυτό η ΡΑΣ και ο ΣΕ. Και αυτό είναι επίσης και σήμερα, κύριε Καραθανασόπουλε, υποδιερεύνηση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άρα λοιπόν, και γιατί το δικαστική... Γιατί το διερευνούν? Γιατί απλούστατα το διερευνούν για να είναι σίγουροι, όπως διερευνούν και το μηχανοδηγό, ποια ήταν η κατάσταση της υγείας του, αν ο φάκελος ιατρικός ήταν. Όλα θα πρέπει σε ένα τόσο τραγικό δυστύχημα να διερευνηθούν. Και έχετε δίκιο. Να διερευνηθεί επίσης με σοβαρότητα αν αυτοί οι άνθρωποι ήταν εκπαιδευμένοι. Πάντως, ή όχι. Πάντως πάρα πολύ εύκολα, κύριε Υπουργέ, λέτε ότι όλα έγιναν σωστά. Όταν οι υπόλοιποι, άλλοι μάρτυρες, προσπαθούν να κρατήσουν και μία επιφύλαξη για ορισμένα ζητήματα. Εσύ είστε απόλυτα σίγουρος ότι και η εκπαίδευση σωστά έγινε και σωστά τοποθετήθηκε εκεί ο σταθμάρχης? Σας είπα, και όλα... δεν σας είπα, μη βάζετε λόγια στο στόμα μου. Σας παρακαλώ πολύ, με όλο το σεβασμό. Σας είπα ότι όλα αυτά διερευνούνται από τη δικαιοσύνη. Ξέρετε, κύριε Καραθανασόπουλε, πόσοι σταθμάρχες υπάρχουν στο προαστιακό και σε όλο το δίκτυο? Πόσοι υπάρχουν? 700. Θα ξέρει ο εκάστοτε υπουργός αν ένας από αυτούς είναι σωστά εκπαιδευμένος ή όχι? Υπάρχουν διαδικασίες σε ένα σοβαρό κράτος. Υπάρχει η ΡΑΣ, υπάρχει ο ΣΕ. Αν λοιπόν εσείς μου λέτε ότι υπάρχουν υποψίες ότι μερικοί από αυτούς τους σταθμάρχες δεν ήταν καλά εκπαιδευμένοι, αυτό να το διερευνήσει η δικαιοσύνη. Αυτό όμως που ξέρουμε είναι ότι ο συγκεκριμένος σταθμάρχης είχε κάνει τις προηγούμενες μέρες σωστά τη δουλειά του. Ξέρουμε ότι ο συγκεκριμένος σταθμάρχης είχε χρησιμοποιήσει το τοπικό σύστημα τηλεδιοίκησης και είχε κάνει χάραξη ηλεκτρονικά πολλές φορές. Από πού προκύπτει αυτό? Αυτό προκύπτει από τις καταθέσεις που υπάρχουν. Διαβάστε τες. Ίσα-ίσα που μόνο δύο βραδιές ήταν εκεί. Όχι, δεν ήταν δύο βραδιές. Δύο και βραδιές προκύπτουν ήταν τα στοιχεία ότι ο συγκεκριμένος σταθμάρχης είχε εκπαιδευτεί και είχε κάνει... Είναι δυνατόν λοιπόν να ξεκίνησε τον Αύγουστο την εκπαίδευση, να τέλειωσε το Δεκέμβρη
και το Φλεβάρι να ορίζεται βασικός σταθμάρχης στο σταθμό Λαρίσης και ο 1,5 χρόνος πρακτικής εξάσκησης μετά τις εξετάσεις, πού πήγε αυτό, οι 18 μήνες. Σας ως απάντησα, κύριε Καραθανάση, ότι οι διαδικασίες αυτές, αν όντως δεν ακολουθήθηκαν, είναι στην δικαιοδοσία της δικαιοσύνης να τις ερευνήσει. Άρα, λοιπόν... Πόσο χρόνο δώσετε, όσο και οι άλλοι εισηγητές. Ναι, ναι. Τέλος πάντων, εντάξει, θα κάνει και η κυρία Κομνηνάκα. Να κάνω, επιτρέψτε μου και την εξής. Ναι, τώρα, μισό λεπτό. Και τέλος, κύριε Υπουργέ, είναι το εξής ζήτημα. Εδώ έχουν προκύψει μια σειρά θέματα για τις σχέσεις, παράδειγμα, ΟΣΕ εργοσέ. Μάλιστα, ο κύριος Βίνης κατηγορούσε τη διοίκηση του ΟΣΕ ότι δεν έδινε το δίκτυο για να προχωρήσουν τα έργα της 717. Αντίθετα, ο ΟΣΕ έστελνε επιστολές στην Τρενοσέ ότι δεν μπορεί να διαθέτει προσωπικό ΟΣΕ για να υλοποιούνται οι εργολαβίες και ότι είναι 2.000 ανθρωπόρες που διέθεσε ο ΟΣΕ για να εξυπηρετήσει τις εργολαβίες της 717. Αυτή η εικόνα, λοιπόν, το ανταγωνισμό ανάμεσα σε μητρική και θυγατρική και όλα τα υπόλοιπα ζητήματα της διάσπασης, όπως είπατε και εσείς, των συμβάσεων, της αντιφατικότητας των έργων, των προβλημάτων, δεν δημιουργεί ένα εκρηκτικό περιβάλλον, κατά τη γνώμη σας, και πήρατε εσείς μέτρα να αποτρέψετε αυτή την πολυδιάσπαση ανάμεσα σε ΟΣΕ, σε ΕργοΣΕ, σε ΓΙΟΣΕ? Ναι, κύριε Καραθανασόπουλε, πήρα μέτρα. Και όντως αυτό που κάναμε, διότι πάντα υπήρχε ένας γραφειοκρατικός ανταγωνισμός μεταξύ ΟΣΕ και ΕργοΣΕ, όχι μόνο στα χρόνια μου, αλλά από τη δημιουργία έναρξης της λειτουργίας του ΕργοΣΕ. Εγώ έκανα αυτό που μου επέβαλε η συνείδησή μου και ο νόμος. Είχα τακτικές επικοινωνίες και εποπτεία σε εβδομαδιαία βάση με τους διευθύνοντες των δύο οργανισμών και προσπαθούσαμε να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τα προβλήματα που σας περιέγραψα, που παραλάβαμε το 2019. Και πολλά ήταν τα προβλήματα. Και δεν τα κάναμε όλα σωστά. Και λάθη μπορεί να έγιναν και παραλήψεις μπορεί να έγιναν. Αλλά η ουσία είναι ότι το 2023 η περιβόητη σύμβαση τελείωσε. Εγώ σας μίλησα για αλληλοκατηγορίες ανάμεσα σε ΟΣΕ. Εγώ δεν είδα αλληλοκατηγορίες. Υπήρχε εκ των πραγμάτων. Μίλησε πριν που ήταν διευθύνων. Τον άκουσα τον κύριο Βίνη με πολύ μεγάλη προσοχή. Υπήρξαν πολλοί λόγοι που υπήρξαν καθυστερήσεις στην υλοποίηση της σύμβασης. Και τότε γιατί από το 2015 προχωράει στην ενοποίηση από το 2010... ΟΣΕ και ΕργοΣΕ. Εφόσον είναι κύριε Καραθανασόπουλε, σας απάντησα. Δεν ήταν ο μόνος λόγος της καθυστέρησης το γεγονός ότι υπήρχε φόρτος στις γραμμές και έπρεπε ένα έργο που εκτελείται την ώρα που υπάρχουν δρομολόγια, πάντα υπάρχουν αυτά τα προβλήματα. Γι' αυτό η ΟΣΕ και η ΕργοΣΕ καθόντουσαν και βρίσκανε λύσεις. Ο ΟΣΕ ζητούσε κόσμο για να κάνει αυτά που λέτε. Ο μόνος υπουργός που πήρε κόσμο στον ΟΣΕ τα τελευταία 12 χρόνια είναι ο Μιλών. Για 90 προσλήψεις. ΟΣΕ 427. Κάνετε λάθος. ΟΣΕ ζητούσε, κύριε Καραθανασόπουλε. Κύριε Καραθανασόπουλε, αφήστε με να απαντήσω. Ναι, ναι. ΟΣΕ ζητούσε επιπλέον χρηματοδότηση. Του δώσαμε επιπλέον χρηματοδότηση, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε παθογένειες και αγκυλώσεις δεκαετιών.